Μαρία Tours. Όντως βγάζεις πάλι, ναι. Ναι ρε παιδί μου, έτσι να λίγο ένα βιντεάκι αυτό. Έχει καλύτερο μεταφορικό, αλλά δεν έχει τέτοιο ρε, δεν έχει μουσική να βγει. Αυτός θα πούμε κανένα σαλονικότικο τραγούδι όλοι μαζί. Παπαλαέακια λέω. Τι είναι αυτό? Για από τον Ολυμπιακό. Το γύρισε στο Αντάρτικο. Ω, να και τον μπότ. Ω, Ροντάνθι. This is now we are going down to Πλησίδη Κατσούνι Beach. Είμαστε σε τρελές ταχύτητες αυτή τη στιγμή. Πίσω η εξάσμιση να είναι. Θα τεσκόνει ρε μου. Τώρα οι γαμάτες κατηφόρες θα πούμε. Όταν έρθει η ώρα να πετάξω το βράχο πες μου πίσω μας. Το γάντζο. Αυτή είναι μια προσφορά, ξέρεις, είναι τα mini βίντεο. Γνωρίστε τον τόπο μας. Γνωρίστε, ναι. This is the Escheri Beach. Ναι, και φτάνουμε στο τέρμα. Yes. Και τώρα κάνουμε μια προοδευτική πράξη. Το πάμε μέχρι τέρμα. Αστυνομία και αυτά. Μόλις περάσαμε και τα 300 τα πιάτα, δεν έχουμε φάει κανένα φέτος. Παρακαλώ. Stop. Βίντεο τραβάς, ρε. Ναι, τι τραβάω, αυτά είναι για την κεράματα. Για την φουκαριά.